Στη δεκαετία του 40, η Πάφος, παρά τις αντίξωες κοινωνικές, πολιτικές και οικονομικές συνθήκες, έδινε τη δική της μάχη με την εξαθλίωση και την αμορφωσιά, αλλά και τις απόπειρες των Βρετανών να αφεληνίσουν την παιδεία της Κύπρου. Επικεφαλής ήσαν άνθρωποι με όραμα και αγάπη για τη μικρή τους πόλη. Ένας από αυτούς ήταν ο δήμαρχος Πάφου Χριστόδουλος Γαλατόπουλος, δικηγόρος, λογοτέχνης και πνευματικός άνθρωπος, πραγματικός αγωνιστής. Ο Χριστόδουλος Γαλατόπουλος είχε εκλεγεί για πρώτη φορά δήμαρχος της Πάφου το 1943 και επανεκλέγηκε στις δημοτικές εκλογές του 1946 και του 1949 μέσα σε κλίμα φανατισμού και πολιτικής πόλωσης. Απεδίωσε το 1953 σε ηλικία 51 χρόνων. Παρά τους πενιχρούς οικονομικούς πόρους, ο Χριστόδουλος Γαλατόπουλος, στη δεκαετία κατά την οποία διετέλεσε δήμαρχος της Πάφου, κατέβαλε άοκνες προσπάθειες για να βγάλει τη γενέτειρά του από το τέλμα της κοινωνικής στασιμότητας. Ανάμεσα σ' άλλα, έκρινε ότι η Πάφος χρειαζόταν μια βιβλιοθήκη για να αποτελέσει την καρδιά και τον τροφοδότη της πνευματικής και πολιτιστικής ζωής της πόλης. Τον Μάιο του 1946, σε καιρούς χαλεπούς, ίδρυσε τη Δημοτική Βιβλιοθήκη Πάφου ως δανειστική βιβλιοθήκη που άνοιξε τις πύλες της για κάθε εργάτη και επιστήμονα της απομονωμένης Πολύχνης. Αποδίδοντας πρέπουσα τιμή, το Δημοτικό Συμβούλιο Πάφου αποφάσισε το 2002, με τη συμπλήρωση 100 χρόνων από τη γέννηση του Χριστόδουλου Γαλατόπουλου, να δώσει το όνομά του στη βιβλιοθήκη. Η βιβλιοθήκη εστίχησε 3.000 λίρες, έναν ιδιαίτερα σημαντικό ποσό, και χτίστηκε εξ ολοκλήρου από πόρους του Δήμου Πάφου. Ο Δήμος, παρόλο που διέθεσε πολύ μεγάλα κονδύλια για την αγορά βιβλίων, αναφέρω ότι διέθετε περίπου 200 λίρες τότε, το 46 το χρόνο, για αγορά βιβλίων για κάποια χρόνια. Εκτός αυτού ζήτησε και διάφοροι πολίτες δώρισαν βιβλία για να πρικοδοτήσουν την βιβλιοθήκη. Ακριβώς ο Χριστόδουλος Γαλατόπουλος θεωρεί επίτευγμα το ότι ο κάθε ένας παφίτης, πλούσιος ή φτωχός όπως λέει, επιστήμονας ή εργάτης, μέσω των φορολογιών του στο Δήμο Πάφου πρικοδότησε την πόλη του με αυτόν το σημαντικό οικοδόμημα, το οποίο θεωρούσε δικαίως, πιστεύω, κόσμημα για την πόλη. Η Δημοτική Βιβλιοθήκη της Πάφου φιλοξένησε πολλές πολιτιστικές εκδηλώσεις, με κορυφαίες τις παλαμικές γιορτές, τις μοναδικές που επραγματοποιούνται στον ευρύτερο ελληνικό χώρο για τον ποιητή Κωστή Παλαμά. Εμπνευστής τους ήταν ο Χριστόδουλος Γαλατόπουλος, ο οποίος το 1949 φυλακίστηκε από τις Βρετανικές Απικιοκρατικές Αρχές για αυτή την πρωτοβουλία του. Εκείνες τις διαλέξεις τις παρακολουθούσαν οι πολίτες της Πάφου με αρκετόν ενδιαφέρον, αρκεί να αναφέρω ότι έρχονταν και από την Ελλάδα αξιόλογοι ομιλητές. Να αναφέρω μόνο δύο σημαντικά ονόματα, του Στράτη Μυρβίλη, του γνωστού πεζογράφου, αλλά και του μουσικού του Μανώλη Καλομήρη, που ήρθαν στην Πάφο τότε για να μιλήσουν για τις παλαμικές γιορτές, γιατί θεωρείται μια από τις πιο σημαντικές πολιτιστικές εκδηλώσεις, όχι μόνο για την Πάφο και την Κύπρο, αλλά και για ολόκληρο τον ελληνισμό. Στο διάστημα των σχεδόν 70 χρόνων λειτουργίας της, η Δημοτική Βιβλιοθήκη Πάφου εμπλουτίστηκε με αγορές αλλά και δωρεές βιβλίων από σπουδαίες προσωπικότητες των γραμμάτων, όπως ο Οδυσσέας Ελίτης, ο Άντης Περνάρης και άλλοι συγγραφείς. Συνέβαλε ουσιαστικά στην πολιτιστική και πνευματική ζήμωση στην Πάφο, ωστόσο σταδιακά περιέπεσε σε μαρασμό. Ανταποκρινόμενος στις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας, το Δημοτικό Συμβούλιο Πάφου αποφάσισε στα τέλη της δεκαετίας του 2000 να προχωρήσει στην ανακαίνιση, τον εξυγχρονισμό και την αναβάθμιση της βιβλιοθήκης.
Με την ανάληψη από την πόλη της Πάφου του χρήσματος της πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ευρώπης για το 2017, το έργο προσέλαβε ιδιαίτερη σημασία. Τον Ιανουάριο του 2015 άρχισε η υλοποίηση της συμφωνίας που ο Δήμος Πάφου συνήψε με την Κυπριακή Ένωση Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης με αντικείμενο την επανασύσταση, τη μηχανογράφηση και την επαναλειτουργία της. Το έργο υποστήριξαν έμπρακτα όλες οι δημόσιες ακαδημαϊκές βιβλιοθήκες του νησιού. Η Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου συνέβαλε στην αρχική σύνταξη του σχεδίου, τον καταρτισμό των πολιτικών λειτουργίας της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, καθώς επίσης στην ψηφιοποίηση σημαντικών τεκμηρίων της συλλογής για τη διάθεσή τους στο ευρύ κοινό. Η Βιβλιοθήκη του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου παρήχε τις υποδομές φιλοξενίας των εξυπηρετητών και των λογισμικών, ενώ η Βιβλιοθήκη του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου συνέβαλε στον καταρτισμό της πολιτικής της καταλογογράφησης και λειτουργίας. Και θεωρώ ότι το έργο είναι ένα πρότυπο έργο το οποίο θα μπορέσει και η Ένωσή μας να το αξιοποιήσει για μελλοντικές προτάσεις για επανασύσταση, επαναλειτουργία τόσο δημοτικών βιβλιοθηκών αλλά και σε περιπτώσεις που μπορούμε να εμπλακούμε κοινοτικών βιβλιοθηκών. Συνεπώς, είχαμε κάνει μια σφαιρική ανασκόπηση βιβλιοθηκονομικών λογισμικών ανοιχτού κώδικα κυρίως και είχαμε καταλήξει στην επιλογή ενός ανοιχτού κώδικα λογισμικού, το επωνομαζόμενο KOHA, που σε συνεργασία με τη Βιβλιοθήκη του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου συνεργαστήκαμε, είχε αφήσει προσωπικό να ασχοληθεί και με το έργο της Δημοτικής Βιβλιοθήκης της Πάφου. Θεωρούμε ότι η αγαστή συνεργασία που είχαμε βοήθησε στην σωστή τέλος πάντων τεχνολογική υποδομή, την αξιοποίηση προτύπων, τα οποία αξιοποιήθηκαν για το έργο της Δημοτικής Βιβλιοθήκης της Πάφου. Μπορεί να χαρακτηριστεί και ως η τοπική πύλη που οδηγεί στη γνώση. Παρέχει τις βασικές προϋποθέσεις για τη διαβίου εκπαίδευση, την ανεξάρτητη λήψη αποφάσεων και την πολιτιστική εξέλιξη του ατόμου και των κοινωνικών ομάδων. Η Δημοτική Βιβλιοθήκη λειτουργεί σαν μορφωτικό, πνευματικό και ψυχαγωγικό κέντρο. Με το να θέτει το υλικό και τις υπηρεσίες της δωρεάν στη διάθεση του κάθε πολίτη, τον βοηθά να συμμετέχει ισότιμα στο δικαίωμα της μόρφωσης, της πληροφόρησης και της πνευματικής καλλιέργειας. Με αυτές τις προϋποθέσεις μπορεί να καταστεί το τοπικό κέντρο της παιδείας, του πολιτισμού και της ανύψωσης του πνευματικού επίπεδου της κοινωνίας γενικότερα. Επιπλέον στην Δημοτική Βιβλιοθήκη Πάφου έγινε προσπάθεια να αποτελέσει την κυβότο του πολιτιστικού πλούτου της Πάφου, συλλέγοντας παφολογικό υλικό. Άρα ένα κομμάτι από τη συλλογή θα είναι υλικό που δημιουργήθηκε από Πάφιους συγγραφείς ή που αφορά την Πάφο. Στόχος της όλης προσπάθειας ήταν η προβολή και η προσβασιμότητα των πλούσιων τεκμηρίων της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Πάφου. Η συλλογή αποτελείται σήμερα από περίπου 26.000 τόμους, μεταξύ των οποίων σπάνιες εκδόσεις και ιστορικά έγγραφα, που αποτελούν πολύτιμο υλικό για ερευνητές και μελετητές. Ήδη έγινε η καταλογογράφηση των πρώτων 6.000 τόμων. Στο ανακαινισμένο ιστορικό κτίριο της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Πάφου, όπου πλέον στεγάζονται παιδικά βιβλία και βιβλία με παφολογικό περιεχόμενο, άρχισαν να αναπτύσσονται διάφορες δραστηριότητες, κυρίως με παιδιά, όπως για παράδειγμα εργαστήρια φιλαναγνωσίας. Με αυτόν τον τρόπο, η Δημοτική Βιβλιοθήκη Πάφου Χριστόδουλος Γαλατόπουλος μεταμορφώθηκε το 2015 σε σύγχρονη βιβλιοθήκη, σύμφωνα με το όραμα του ιδρυτή της. Η βιβλιοθήκη φιλοδοξεί βάσιμα να αποτελέσει την εστία και τον τροφοδότη της πολιτιστικής και πνευματικής ζωής στην πόλη και την επαρχία Πάφου. Ευελπιστούμε και ελπίζουμε με αυτή την ανακαίνιση και την παράδοση πίσω στους πολίτες να χρησιμοποιούν αυτή την βιβλιοθήκη, ότι θα δημιουργήσουμε μια σύγχρονη Κυψέλη και ένα μοχλό πολιτιστικής και πνευματικής αναβάθμισης αυτής της πόλης. Μια κοινωνία έχει ανάγκη
τον πολιτισμό, μια κοινωνία έχει ανάγκη το πνεύμα και την πνευματική δημιουργία. Μόνο έτσι μπορεί να ελπίζει μια πόλη σε υγιή και μακροπρόθεσμη και συνεχόμενη πρόοδο και ανάπτυξη. Πόλεις χωρίς τέτοιου είδους υποδομή και χωρίς υπόβαθρο πολιτιστικό και πνευματικό μπορεί να αναπτύσσονται παροδικά, αλλά μετά καταρρέουν. Και εμείς πλέον θέλουμε στην Πάφο να υποδομήσουμε πρόοδο και ανάπτυξη πάνω σε στέρεες βάσεις. Στέρεες βάσεις, στέρεοι πυλώνες είναι το πνεύμα και ο πολιτισμός.